Λοιπόν, εδώ είμαστε πάλι. Σήμερα θα μάθουμε να κάνουμε, θα σας δείξω πώς να κάνουμε το πιο τέλειο σπυρωτό ρύζι ever. Σαν φοιτήτρια, γενικά εγώ από μικρή ήμουνα ριζού. Σαν φοιτήτρια λοιπόν, έμαθα πολύ καλά να κάνω ρύζι, ήταν το φαγητό μου. Γιαούρτι με ρύζι ήταν στάνταρ, δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση 2 φορές το εβδομάδα το τρώγα. Λοιπόν, κατσαρόλιτσα, ριζάκι, κίτρινο, το μπονέτο όπως το λένε, λάδι, λαδάκι. Τώρα αν θέλετε κάποιο άλλο μυρωδικό μέσα, εντάξει αλάτι, πιπέρι, αν θέλετε κάποιο άλλο μυρωδικό, και εγώ συνήθως βάζω και, ανάλογα βέβαια τι φτιάχνω, έτσι. Όταν φτιάχνεις ένα ρύζι έτσι γενικά συνοδευτικό με κρέας και με αυτά, μπορείς να βάλεις λίγο ζωμό από λαχανικά. Εάν πάλι δεν θέλετε καθόλου να χρησιμοποιείτε ζωμούς, ok, αλάτι, πιπεράκι, λαδάκι. Πάλι τέλειο θα βγει, παιδιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε όμως πώς το κάνουμε σπυρωτό. Όταν λέμε σπυρωτό. Δηλαδή να είναι σπυρί, να είναι ωραία βρασμένο και να, πώς το λένε, και να στέκεται ωραία. Γιατί συνήθως τα ρύζια που έχω φάει εγώ σε άλλα σπίτια που με έχουν καλέσει, έστω και έξω ακόμα, σε μικρές ταβέρνες και αυτά που μερικές φορές δεν ξέρουν να το κάνουν, είναι ή πολύ λασπόδες ή ρε παιδιά είναι άβραστο και το λένε σπυρωτό. Το σπυρωτό δεν σημαίνει ότι είναι άβραστο το ρύζι, απλά πρέπει να έχει μια συγκεκριμένη κρούστα, αυτή την κρούστα στην ουσία θα μάθουμε, και να έχει βράσει όμως. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς γίνεται. Ο βασικότερος κανόνας του ρυζιού είναι 1/2. Τι θα πει αυτό? Θα πει όση ποσότητα ρυζιού έχουμε, αυτό είναι το 1, τόση θα βάλουμε, στη διπλάσια θα βάλουμε νερό, αυτό είναι το 2. Δηλαδή, αν εγώ ας πούμε τώρα βάλω εδώ στο μετρητή μου μέχρι το 300 που λέει, το νερό μου που θα βάλω θα είναι 600. Λοιπόν, μετράμε το ρύζι μας, μια κούπα, οτιδήποτε βάλετε, δηλαδή αν χρησιμοποιήσετε μια κούπα για ρύζι, με την ίδια κούπα θα γεμίσετε 2 κούπες νερό. Θα τη γεμίσετε 2 φορές με νερό. Εάν βάλετε, ξέρω εγώ, μια κανάτα ρύζι, 2 κανάτες από την ίδια κανάτα, έτσι, νερό. Πάντα είναι 1/2. 1 ρύζι, 2 νερό. Λοιπόν, άνοιξα το μάτι στο δυνατό και ρίχνω το ρύζι χωρίς σκέτο στην κατσαρόλα μου. Λοιπόν, βλέπετε εδώ έχω ανάψει το μάτι και έχω ρίξει σκέτο το ρύζι, δεν έχει τίποτα μέσα και θα του ρίξω λάδι. Όχι πάρα πολύ, έτσι. Αυτό τώρα θα αρχίσω να το ανακατεύω. Αυτό τώρα θα το ανακατέψω, να πάει παντού το λάδι, παντού. Δηλαδή όλο το ρύζι να λαδωθεί, βλέπετε. Ξέρω αν φαίνεται καλά. Έτσι, όλο το ρύζι θέλουμε να λαδωθεί. Όση ώρα εγώ το κάνω αυτό, έχω βάλει να βράσει νερό, την κατάλληλη ποσότητα νερό που χρειαζόμαστε, στο βραστήρα. Τώρα αυτό το έχω στο 9. Μόλις αρχίσει και τσιτσιρίζει λίγο, δηλαδή νιώθουμε ότι το τσιτσίρισμα του λαδιού που λέμε, ίσα ίσα δηλαδή για να ζεσταθεί η κατσαρόλα μας, τότε πρέπει να το κατεβάσουμε. Λοιπόν, έχει αρχίσει και κάνει αυτό το τσίρισμα, δεν ξέρω αν το ακούτε, έχω και το βραστήρα τώρα. Λοιπόν, οπότε θα κατεβάσω. Θα το βάλω στο μισό από το είχα. Και αυτό τώρα το ανακατεύουμε μέχρι να ασπρίσει το ρύζι, μέχρι να μας κάνει μικρά ασπράκια. Πρέπει να σας πω το ανακατεύουμε συνέχεια γιατί θέλουμε όλο το ρύζι να ανακατευτεί. Εδώ στην ουσία κάνουμε την κρούστα αυτή που σας έλεγα πριν απ' έξω με το λάδι.
Λοιπόν, ακούτε αυτό το σαν σκασιματάκι που κάνει. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι έχει αρχίσει και τηγανίζει στην ουσία το ρύζι μας. Αν το αφήσουμε, θα τηγανιστεί καλά. Θα δείτε ότι το ρύζι σιγά σιγά αρχίζει και αλλάζει όψη. Δηλαδή γίνεται άσπρα μερικά. Αυτό δεν θέλουμε να γίνει σχεδόν όλο το ριζάκι μας, αλλά θέλει καλό ανακάτεμα για να μην μας κολλήσει. Όταν θα κάνετε αυτή τη δουλειά, όταν θα κάνετε αυτό το ρύζι, φροντίστε η κατσαρόλα σας να είναι βαθιά. Να μην το κάνετε σε ρηχή κατσαρόλα, θα καταλάβετε σε λίγο γιατί. Δεν ξέρω αν φαίνεται που έχει αρχίσει ήδη και σπρίζει το ρύζι μας. Θα το σας έφερα πιο κοντά να το δείτε. Έτσι. Το τράβηξα λίγο από τη φωτιά τώρα. Για να το τσεκάρω πιο πολύ, να δω αν είναι εντάξει, αν θέλει λίγο ακόμα. Βασικά για μένα είναι εντάξει αυτό. Λοιπόν, τώρα σε αυτό το σημείο, εδώ που το έχω τραβήξει από τη φωτιά, μπορούμε να ρίξουμε τα μυρωδικά ή να τα ρίξουμε μετά. Δηλαδή εδώ δεν έχω ρίξει τίποτα, ούτε αλάτι, ούτε πιπέρι, ούτε τίποτα. Μπορούμε να το ρίξουμε μετά. Μετά αφού ρίξουμε το νερό εννοώ. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε το νερό μας, που εγώ το έχω μετρήσει. Το βάζουμε πάνω εδώ. Και προσέξτε τώρα γιατί χρειαζόμαστε βαθιά κατσαρόλα. Θα ρίξουμε και λίγο γιατί θα γεμίσουμε εδώ. Λοιπόν, δεν το έχω ρίξει όλο το νερό, έχω ρίξει λίγο για να κάνει το ξέσπασμα με το λάδι. Τώρα αν το ρίξω λίγο ακόμα βλέπετε ηρεμεί. Σε αυτή τη φάση ανακατεύω και λιγάκι. Σε αυτή τη φάση μπορώ να ρίξω όλο το νερό. Και εδώ πλέον το χαμηλώνω πάρα πολύ. Θα το βάλω στο 2. Πολύ πολύ χαμηλά δηλαδή. Λοιπόν, από τη στιγμή που σταμάτησαν, που δεν έχω βάλει τα μυρωδικά μου πιο πριν και θα τα βάλω μετά, θα πρέπει το νερό να σταματήσει να κοχλάζει, να ηρεμήσει δηλαδή, για να μπορέσω να του ρίξω τα μυρωδικά. Λοιπόν, εδώ έχει κάπως ηρεμήσει τώρα, οπότε θα του ρίξω αλάτι, πιπέρι, λάδι έχει, δεν θα του ρίξω άλλο, συγγνώμη για το δάχτυλο, και θα του ρίξω και μία κουταλίτσα από το ζωμό των λαχανικών. Λοιπόν, μία κουταλιά ή έναν κύβο, αν έχετε κύβους, έναν κύβο, αλλιώς μία κουταλιά. Από λαχανικά. Αλάτι. Πιπέρι. Εάν βάζετε κάτι άλλο, μπορείτε να, αν βάλετε κάποιο άλλο μυρωδικό ή οτιδήποτε, μπορείτε να το ρίξετε τώρα ή το ρίχνετε πριν τσιγαριστεί. Δηλαδή ή θα το ρίξετε τώρα που έχει ηρεμήσει ή πριν τσιγαριστεί. Λοιπόν, εγώ το ανακατεύω τώρα. Σας το δείξω. Το βλέπετε που κοχλάζει λιγάκι. Θέλουμε να κοχλάζει ένα τι παραπάνω, οπότε θα το γυρίσω στο 3. Και μόλις αρχίσει και κοχλάζει λίγο καλύτερα, θα το μισοσκεπάσω κιόλας. Και στην ουσία το αφήνουμε να βράσει μέχρι να πιει όλο του το ζουμί. Καταλάβατε το κόλπο, μέσα εισαγωγικά όλο, είναι το λάδι στην αρχή. Δηλαδή να τσιγαρίσεις το ρύζι. Το δημιουργείς αυτή την κρούστα με το λάδι. Οπότε με το σιγανό βράσιμο μετά, δηλαδή παίρνει πολύ πύρα στην αρχή, πολύ μεγάλη θερμοκρασία στην αρχή, θωρακίζεται απ' έξω και μετά με το βράσιμο γεμίζει
βράζει δηλαδή το ρύζι, αλλά έχει και αυτό το τραγανό. Και αυτό το κάνει σπυρωτό, δεν κολλάει και το κάνει και πάρα πολύ νόστιμο. Δεν ξέρω αν έχετε κάνει ποτέ κάποια τέτοια τεχνική, σίγουρα θα την έχετε δει σε κάποιο μάγειρα που την κάνει, την κάνουν πάρα πολύ μάγειροι, στην τηλεόραση που δείχνει έτσι διάφορα και αυτά. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι για να φτιάξεις ρύζι, ένας από αυτούς είναι αυτός για να κάνεις σπυρωτό. Είναι ο πιο εύκολος και ο πιο τέλειος τρόπος για να φτιάξεις σπυρωτό ρύζι νόστιμο και σχετικά γρήγορα. Δηλαδή η ώρα αναμονής που περιμένεις, ας πούμε, για να πιει το ρύζι το νερό, αυτό είναι όλο και όλο. Δηλαδή είναι 10 λεπτά, ένα τετάρτο δεν είναι παραπάνω. Γύρω στα 10 λεπτά είναι βασικά. Εκτός και αν κάνετε μεγάλη ποσότητα ρυζιού, οπότε πάει αναλογικά και ο χρόνος. Αυτό, θα σας δείξω μετά πώς βγήκε. Εδώ έχει πιει αρκετά από το ζουμάκι του, θέλει ακόμα όμως. Πάνω το ριζάκι μας τελείωσε, το έχω κλείσει κιόλας. Έχει γίνει τέλειο και σπυρωτό. Μπορούμε να συνοδεύσουμε όποιο φαγητό θέλουμε ή απλά να το φάμε με γιαουρτάκι. Καλή σας όρεξη! Και εδώ βλέπετε πως έχω συνοδεύσει ένα από τα πιάτα που έχω φτιάξει. Τα μπιφτεκάκια θα τα δείτε στο άλλο βίντεο. Έχω κάνει και άλλο βιντεάκι. Φιλάκια.